δείξει και τα άλλα παιδιά. Διέκοψα τα πλάνα των παιδιών. Κακώς. Διαβαστήκατε όλοι, εντάξει. Τη Μαρίνα Σπανού ακούμε. Τη Μαρίνα Σπανού, την κόρη του αγαπημένου μας ηθοποιού, του Χρήστου του Σπανού, η οποία κάνει χαμό στο TikTok. Έχει ένα καινούριο δίσκο και γίνεται χαμός, ακούγεται παντού. Είναι υπέροχος δίσκος. Είναι η καταπληκτική. Είναι η κόρη του Χρήστου, είναι υπέροχη, πολύ καλή τραγουδίστρια. Ο Χρήστος Σπανός ανέβασε ένα TikTok όπου ακούει το τραγούδι στο αυτοκίνητο και δακρύζει. Είναι πραγματικά υπέροχο. Έχει ένα κομμάτι της στήλης μου, αλλά δεν πειράζει. Α, το έβαλε. Ωραία, και έχει ένα πολύ ωραίο μήνυμα. Α, ναι, για πες. Έλα, μια χαρά. Αναμονή κοινού δεν λέω. Το τιζάραμε. Λοιπόν, είμαι αρκετά ελιστάη σήμερα. Έτσι πρέπει. Τα μάτια, εντάξει. Δόξα τω Θεώ, παιδιά μου, δόξα τω Θεώ, εντάξει, περάσαν όλα. Ευχαριστώ πολύ για τα μηνύματά σας. Χίλια ευχαριστώ για τις ευχές. Να είστε όλοι καλά, η θετική σας ενέργεια έπιασε. Και είναι όλα πολύ καλύτερα σήμερα, δόξα τω Θεώ. Καλώς ήρθατε, φτουφτού, καλώς ήρθατε στην τελευταία ημέρα του Μάρτη, Κυριακή 31 Μαρτίου σήμερα.